Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Τότε που πέθανες. Και τότε που πέθανες εσύ? Η χώρα μας έχει αρνητική πρωτιά στη δωρεά οργάνων. Αυτό οφείλεται σε ένα σύστημα υγείας υπολειτουργικό και υποστελεχωμένο. Πιστεύετε έχουμε τη δύναμη να ανατρέψουμε το σκηνικό? Καλημέρα σας. Κάνουμε ένα project για τη δωρεά οργάνων για να σας ενημερώσω. Οπότε η ερώτηση πρώτη είναι: πιστεύετε ότι γίνεται εμπόριο οργάνων στην Ελλάδα το 2024? Σίγουρα θα γίνεται. Απάντησε. Μας καλά, τα πάντα πουλάνε στην Ελλάδα. Πιστεύετε ότι γίνεται εμπόριο οργάνων στην Ελλάδα? Εγώ δεν το πιστεύω. Άμα είναι και έμεσο και άμεσο, τώρα πόσο έμεσο, πόσο άμεσο. Σίγουρα κάτι θα γίνεται. Κάτι δεν θα γίνεται. Κοίτα, δεν πιστεύω ότι είμαστε σε ακραία σκηνικά του τύπου εξωτερικό και ξέρεις τα σχετικά, αλλά σίγουρα κάτι θα υπάρχει, όπως υπάρχουν και όλα τα υπόλοιπα. Γιατί όχι. Ναι. Τι να πούμε, δεν ξέρουμε, γιατί υπάρχει και άλλη μαφία. Δεν το άκουσες καλά? Όχι. Υπάρχει εμπόριο οργάνων εδώ στην Ελλάδα, λέει. Ναι. Όχι αυτό που νομίζεις εσύ, άλλα όργανα. Πιστεύω υπάρχουν. Λογικά, πιστεύω ναι. Λίμνη ότι δεν έχω ιδέα, αλλά δυστυχώς με τόσο που βλέπουμε μπορούσε. Ξέρετε τι είναι η δωρεά οργάνων, τι γνωρίζετε? Ότι δίνεις τα όργανά σου σε νοσοκομείο, έτσι. Δεν τα δίνεις όπου να είναι. Γίνεται μετά θάνατον ή προ θανάτου? Τα παίρνουν τώρα έτσι όπως είσαι ή μετά θάνατον? Άμα θέλεις τα δίνεις και τώρα, άμα δεν έχεις τίποτα άλλο να κάνεις στη ζωή. Ποια είναι η γνώμη σας για τη δωρεά οργάνων? Νομίζω αν γίνεται ηθικά και με τα σωστά κριτήρια ότι είναι πολύ καλό να γίνεται. Έχω σκεφτεί να πάω να βγάλω κάρτα, αλλά δεν το έχω κάνει ακόμα. Δεν θυμάμαι κάτι, μου έλειπε κάποιο χαρτί. Οπότε θα πάω να το κάνω όποτε πεθάνω, να πάνε τα όργανά μου. Έχει να επιλέξεις ποια όργανα θέλεις. Εγώ θα αφήσω το δέρμα. Εντάξει, να κυδέψουν κάτι, ξέρεις, αυτό. Εγώ είμαι θετική. Και όταν ο άνθρωπος είναι εν ζωή που είναι ο δότης και όταν φεύγει από τη ζωή. Κοίτα, πιστεύω ότι αν ένας άνθρωπος έχει φύγει από τη ζωή και είναι σύμφωνη η οικογένεια, σίγουρα θα βοηθήσει πάρα πολύ κάποιον που το έχει ανάγκη και θέλει να ζήσει τη ζωή του κανονικά. Εσύ συμφωνείς? Αν συμφωνείς εσύ και εγώ. Εσείς? Εγώ. Και εσύ, αν συμφωνεί η μία? Ό,τι συμφωνεί η μία και οι άλλες. Σώζονται ζωές. Αν ήσουν κεφαλικά νεκρός, θα ήθελες τα όργανα σου να δωρηθούν και να σώσουν κάποια ζωή? Ναι, αν ήξερα ρε παιδί μου ότι θα πάει, αλλά θα ήθελα να ξέρω την συγκατάθεσή μου. Κι εγώ μαζί του συμφωνώ. Κι εγώ θα τα έδινα. Γνωρίζετε ότι η δωρεά οργάνων στα περισσότερα όργανα γίνεται μετά θάνατο? Όχι, δεν το ήξερα. Εγώ το ήξερα. Ναι, το ήξερα. Ήξερα ότι αν υπάρχει εγκεφαλική. Ναι. Καταλάβατε. Καταλάβαμε. Γνωρίζεις ότι υπάρχει μητρό το οποίο μπορείς να εγγραφείς σε περίπτωση που μετά θάνατον να γίνεις δωρητής οργάνων? Όχι, δεν το γνωρίζω αυτό. Θα εγγραφόσουνα? Σίγουρα, ναι. Έχετε γραφτεί? Όχι. Το σκέφτεστε? Όχι, είναι η αλήθεια. Ναι, το γνωρίζω. Έχεις εγγραφεί? Όχι. Το σκέφτεσαι? Όχι, δεν το σκέφτομαι. Ναι. Γνωρίζετε? Έχετε εγγραφεί? Όχι. Όχι, άμα εγώ το έχω στο μυαλό μου. Ναι, και εγώ ναι. Έχετε εγγραφεί? Αν μας κάνουν τα όργανά μας. Ναι, Είναι και αυτό. Δεν το γνωρίζω, όχι. θα εγγραφόσασταν? Ναι. Ψάξτε το τότε. Πιστεύετε ότι αν ήσασταν από την άλλη πλευρά ενός ανθρώπου περιμένει μόσχευμα, αυτή τη στιγμή έχετε κάποια ανεπάρκεια, πιστεύετε ότι θα βρισκόταν όργανο για εσάς στην Ελλάδα? Δύσκολα, γιατί νομίζω υπάρχουν λίστες, αν δεν κάνω λάθος. Είναι πολλοί άνθρωποι που περιμένουν. Αλλά άμα βρισκόταν θα ήταν πολύ θετικό, εννοείται, θα εξώσουμε μια ζωή. Όχι. Ή θα έπρεπε να έχω πολλά λεφτά και να έχω, ξέρεις, για να παρατείνω τη σειρά. Αυτό, αλλιώς θα περίμενα ή θα πέθαινα. Μετά πάει με προτεραιότητα, παιδιά, πάει. Είναι φανταστικό σενάριο. Πάει ηλικίες, πάει όπως το κατάλαβα κιόλας που έτσι όπως έχουν γίνει οι νόμοι, είναι, δηλαδή πάει σαν προτεραιότητα ποιος είναι πιο νέος.
Αυτό που είναι πιο νέο, που είναι, δηλαδή, θα είναι πιο παραγωγικό στην κοινωνία, αυτό θα σώσουμε γιατί θα έχει πιο πολύ κάτι να δώσει, κάτι να παράξει. Δηλαδή, αν είμαι εγώ π.χ. και άλλο ένα παιδί 15-16 χρονών, θα δώσω προτεραιότητα στον άλλο. Αν είμαι εγώ και ένα πιο ηλικιωμένο, θα δώσω προτεραιότητα σε μένα. Το βλέπουν καθαρά εμπορικό και παραγωγικό το κομμάτι. Όχι πολύ εύκολα. Έως και... Ναι. Δημόσιευμα. Πιστεύω ότι υπάρχει ένα ποσοστό στα δημόσια νοσοκομεία, αλλά όχι το απαραίτητο, ας πούμε. Δεν είναι τόσο φιλάνθρωποι οι σημερινοί άνθρωποι για να δώσουν τα όργανα τους. Εκτός αν είναι συγγενικό άτομο, τότε μπορεί, ναι. Στην Ελλάδα, όχι. Στην Ελλάδα δύσκολο. Στο εξωτερικό μπορεί. Μπορεί, υπάρχει ελπίδα στην Ελλάδα, πιστεύω πολύ δύσκολο. Δεν το γνωρίζει και ο κόσμος, πιστεύω, τόσο να δωρίζουν τα όργανα και να βοηθάνε όσο πολύ. Δεν ξέρω. Πιστεύω στην Ελλάδα δεν μαθαίνεται όσο πολύ. Ναι, και εγώ δεν πιστεύω ότι θα υπάρχει αλήθεια λίστα με. Εντάξει, καλό θα ήταν οι άνθρωποι έτσι να ευαισθητοποιηθούν και να προσφέρουν. Πιστεύω θα βρεθεί. Άμα λίγο δύσκολο, δηλαδή περνάνε λίγο χρόνια μέχρι να... Ελπίζουμε, ναι, έχει δίκιο, ελπίζουμε. Οι μύθοι που υπάρχουν γύρω από τη δωρεά οργάνων σίγουρα δυσχεραίνουν τη διαδικασία που επιτρέπει να σώσουμε ζωές μετά το θάνατό μας. Τι πιστεύει ο κόσμος εν έτη 2024, τι μας φοβίζει για να γίνουμε δωρητές οργάνων και τι χρειαζόμαστε να ξέρουμε. Αφού μιλήσαμε με ανθρώπους της Αθήνας, ταξιδεύουμε στο Βόλο για να ακούσουμε τις απόψεις ανθρώπων μιας επαρχιακής πόλης. Πιστεύεις ότι γίνεται εμπόριο οργάνων στην Ελλάδα? Δεν έχω κάποια άποψη αυτό, αλλά σίγουρα πιστεύω ότι αυτοί που έχουν τα μέσα και το χρήμα βρίσκουν πολύ πιο εύκολα από έναν απλό άνθρωπο. Θα ήθελα να πιστεύω πως όχι. Φυσικά, αλλά σίγουρα. Νομίζω παντού γίνεται. Σε όλες τις χώρες στον κόσμο. Δεν θα είμαστε εξαίρεση. Εγώ πιστεύω πως ναι. Εντάξει, γιατί να μην γίνεται, όλα τα σκατά γίνονται. Ποια είναι η γνώμη σου για τη δωρεά οργάνων? Είμαι υπέρ της δωρεάς οργάνων, σώζει ζωές. Πολύ απλά, πολύ λίγα πράγματα. Θα ήταν φοβερό αν όλοι συμμετείχαμε σε αυτό. Δεν υπάρχει όμως καμία, ας πούμε, καμπάνια για να γνωρίζουμε τι συμβαίνει, πόσοι άνθρωποι χρειάζονται όργανα, δεν ξέρω, το χρόνο, στη χώρα μας τουλάχιστον. Οπότε νομίζω θα πρέπει να ξεκινήσει από εκεί. Ο κόσμος θα μάθει πώς μπορεί να βοηθήσει, γιατί πρέπει να βοηθήσει και πόσες ανάγκες πραγματικά υπάρχουν. Άμα ο άνθρωπος ειδικά είναι σε νεαρή ηλικία και έχει γίνει στραβή και με κάποιο τρόπο έχει χαιρετήσει, ας το πούμε, προφανώς. Είναι πολύ καλό να βοηθάμε άλλους ανθρώπους και ειδικά ανθρώπους που μπορεί να έχουν πρόβλημα και να τους βοηθήσουμε εφόσον δεν στοιχίζει κάτι σε εμάς. Πρέπει να υπάρχει περισσότερη ενημέρωση, διότι κανείς μας, ο περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Οι πολλοί έχουμε μία εντύπωση ότι το να κάνεις δωρεά οργάνων δεν θα μας χρειαστεί, οπότε και γι' αυτό και δεν την κάνουν τη δωρεά οργάνων. Και νομίζω ότι η διαδικασία είναι κάτι που στοιχίζει χρόνο, χρήμα, το οτιδήποτε. Οπότε γι' αυτό και δεν μπαίνει ο καθένας στην διαδικασία το να ενημερωθεί ή το να την κάνει τη δωρεά οργάνων. Είναι μια πάρα πολύ καλή πράξη και θα έπρεπε όλοι να το κάνουμε, διότι όλοι θα πεθάνουμε, αλλά το να χαρίσεις μια ζωή και όχι μόνο μία, γιατί έχουμε και πολλά όργανα, είναι μεγάλη ευλογία για οικογένειες ανθρώπων που έχουν θέματα. Αυτή είναι άκρως απαραίτητη. Πρέπει να γίνει, μη σας πω, και επιτακτική. Δωρεά οργάνων εννοούμε του σώματος, έτσι. Του σώματος, σωστά. Πιστεύω ότι σίγουρα θα πρέπει να γίνεται, αλλά σύμφωνα με τη συγκατάθεση, παιδί μου, του εκάστοτε ασθενή. Σίγουρα θα ήταν καλό να δοθούν όντως αυτά τα όργανα έτσι ώστε να υπάρξει ζωή. Πρέπει να γίνεται. Θα το έκανα, δηλαδή δίνεις προοπτική ζωής για κάποιον. Κι εγώ υπέρ. Συμφωνώ. Συνένα. Κοίτα, όταν κάποιος άνθρωπος φεύγει τη ζωή και δεν το χρειάζεται πλέον, μπορεί να το δώσει σε κάποιον άλλον που το έχει ανάγκη. Εντάξει, το ίδιο θα έλεγα κι εγώ. Αν είναι να σώσει μια ζωή, γιατί όχι. Έχεις εγγραφεί στο Μητρό για τη δωρεά οργάνων, ξέρεις τι είναι? Όχι. Ξέρω τι είναι, αλλά δεν έχω γραφτεί. Σε κρατάει κάτι για να μην εγγραφείς ή απλά δεν έχει τύχει? Δεν έχει τύχει και δεν το έχω σκεφτεί ίσως. Δυστυχώς δεν το ήξερα, αλλά... Ξέρεις ότι υπάρχει? Όχι, δυστυχώς. Οπότε δεν γνωρίζεις που μπορείς να εγγραφείς ως δωρητής? Φυσικά και όχι, δυστυχώς. Όχι, το σκέφτομαι, θα το κάνω. Έχω κάνει πριν από πολλά χρόνια. Με κάρτα. Τώρα δεν ξέρω αν ισχύει γιατί έχουν περάσει πολλά χρόνια. Κάποιες φορές χρειάζεται ανανέωση. Μπράβο. Ακουστά το έχουμε. Ακουστά. Έχετε σκεφτεί να εγγραφείτε? Δεν είναι στις προτεραιότητες μου, πιστεύω.
Το ξέρω, εγώ με το προτείνει κιόλας, το σκέφτομαι, δηλαδή υπάρχει περίπτωση να το κάνω. Είναι πιο σημαντικό παρόλο αυτό να ενημερώσετε την οικογένεια. Ενώ το πιο σημαντικό είναι να το ξέρει η οικογένεια και το μητρό είναι δεύτερο, ας πούμε. Πιστεύεις ότι υπάρχει περίπτωση ποτέ να χρειαστείς όργανο? Φυσικά, εννοείται. Και νομίζω ότι θα βρεθεί? Όχι, δεν θα βρεθεί. Θα είναι κάτι πολύ δύσκολο και πολύ περίπλοκο. Όχι, δεν το έχω σκεφτεί, αλλά σίγουρα μπορεί να βρεθώ μια μέρα στην απόφαση. Να κρέμω από την απόφαση ενός γιατρού, ρε παιδί μου. Ναι, θα μπορούσε. Ο καθένας μας θα μπορούσε να βρεθεί σε αυτή τη θέση. Ανά πάσα στιγμή, εννοείται. Πιστεύετε ότι θα βρεθεί? Λίγο δύσκολο. Γιατί δεν είναι οι πολλοί εθελοντές. Ναι, εντάξει, εννοείται. Πιστεύετε ότι θα βρεθεί? Δύσκολο. Όχι, δεν το. Αλλά άμα είμαι σε θέση να χρειαστώ κάποιο όργανο, προφανώς. Άμα έχω κάποιο πρόβλημα, γιατί όχι. Και πιστεύεις ότι θα βρεθεί? Ναι, γιατί δεν βρεθεί. Σίγουρα υπάρχει και αυτή η πιθανότητα. Η αλήθεια είναι δεν το έχω σκεφτεί ποτέ, αλλά τώρα που το θέτεις έτσι είναι σίγουρα μια πιθανότητα. Αυτό θα μπορούσε. Το καθένα θα μπορούσε. Όχι, δεν έχει πάει την μυαλό μου εκεί. Ακραίο σενάριο, ναι, οκ. Ακραίο. Ναι, ακραίο. Είναι 8 φορές πιο πιθανό να χρειαστείτε αιμόσχευμα παρά να τα δώσετε τα όργανα σας. Στο επόμενο επεισόδιο θα μάθουμε γιατί στη χώρα μας δεν είναι εφικτό να γίνει εμπόριο οργάνων. Παραγωγή και παρουσίαση Αναστασία Τασούλα και Ελένα Πολυχρόνη. Κινηματογράφηση Αλεξάνδρα Σεβαστάκη, Τζέννη Σταυροπούλου, Χρυσάνθη Χριστάκη. Μοντάζ και μουσική επιμέλεια Αλεξάνδρα Αλεξανδρίδου. Υποτιτλισμός και μεταγλώτηση Νόνη Χριστοδουλόπουλου, Κωνσταντίνος Φυσέκης. Μέσω της Be Visible BU υπό τη συγχρηματοδότηση του Ευρωπαϊκού Σώματος Αλληλεγγύης.